Πρόεδρε, σήκω, άστα νάζια. Δεν θα μας πεις δυο λόγια κι εσύ? Ναι. Επειδή είσαι της οικογένειας. Εγώ είπα να μην είμαι στο πάνελ. Συγγνώμη για τη λέξη, να μην είμαι. Έτσι, μπράβο. Δεν υπάρχει λόγος να σας κουράσω κι εγώ, αλλά είναι δύσκολο και το καταλαβαίνετε. Γνωριστήκαμε με τον Χρήστο το 1967 και είμαστε ακόμα εδώ, ενωμένοι. Ο Χρήστος είναι ο μεγαλύτερος, ίσως ο σπουδαιότερος λαϊκός συνθέτης όλης αυτής της περίοδου εν ζωή και ένας από τους σπουδαιότερους οργανοπαίκτες αυτού του μαγικού οργάνου. Τώρα θα μπορούσα να σας μιλάω ώρες, γιατί είναι πολλά τα χρόνια και πολλά τα γεγονότα, αλλά είναι σαν να μου λένε να μιλήσω για την οικογένειά μου. Δεν θα ήταν ωραίο να μιλάς για την οικογένειά σου, όμως μου έρχεται μια εικόνα στο μυαλό και θα την πω. Πριν από πολλά χρόνια, ένας νεαρός, έτσι πολύ μικρός και εκείνος, ξεκίνησε από την περιφέρεια. Κατέβηκε στην Αθήνα, βρήκε τους ανθρώπους που αγαπούσε και θαύμαζε και βαφτίστηκε μέσα στη μουσική με αυτό το μαγικό του όργανο. Αυτός ήταν ο Βασίλης Τσιτσάνης. Χωρίς να κάνω συγκρίσεις, χαίρομαι γιατί η ιστορία συνεχίζεται. Και αυτά τα παιδιά, γιατί και ο Τσιτσάνης ήταν ένα παιδί μιας αγροτικής οικογένειας και ο Χρήστος ένα παιδί μιας κλασικής οικογένειας από την περιφέρεια, αυτά τα παιδιά στην ουσία αγαπούν το λαϊκό τραγούδι και αυτά τα παιδιά το συντηρούν και το θρέφουν. Να είσαι καλά, Χριστάκη. Ευχαριστώ. Πριν κάνεις το ταξίμι σου, θέλω να πω στους φίλους μας, τους συνεργάτες, συναδέλφους, μακάρι στη ζωή μας, εγώ το βρήκα και εσείς στη δική σας ζωή, να βρείτε τέτοιες φιλίες σαν αυτή που πλέξαμε ο Χρήστος και εγώ όλα μας τα χρόνια από την εφηβεία μας. Να είστε καλά.
τις μέρες, τις βυζαντινές. Πέταξε τα μαύρα, τα γνωστά σου και βάλε στην ψυχή σου ανθρώπινες φωνές. Οι άγνωστες νύχτες, χρόνια ισοδίκες, σερνούνε κάτι τραγούδια αγιασμένα πια. Στου παράδεισου τη πύλη, σαν τους αλφανίτες, τα τραγούδια τους και το φάκι τους. Τα τραγούδια τους μας λένε και σιγά στον άγγελο πάμε τα χρυσούλια. Είναι σαν τις μέρες, τις βυζαντινές. Πέταξε τα μαύρα, τα γνωστά σου και βάλε στην ψυχή σου ανθρώπινες φωνές. Οι φίλοι μας τις νύχτες που τους λένε αλήθες, μας βλέπουν, μας γνέφουν απ' τους ουρανούς. Έρχονται μες στα σκοτάδια σαν τους μεθοδίτες, πέσουν και πονούν και μας τραγουδούν. Τα μεράκια τους που δεν τα πιάνει ο νους. Θέλω να σε βλέπω, γιατί έτσι όπως είμαστε δεν σε βλέπω. Αυτό το κάνουμε χιλιάδες χρόνια, αλλά κοιταζόμαστε. Τώρα ξαφνικά είμαστε απέναντι εδώ. Λοιπόν, θα ήθελα, δεν ξέρω αν θα ήθελες κι εσύ, να αφιερώσουμε ένα από αυτά τα τραγούδια που θα πούμε, ίσως τον σπουδαιότερο μουσικό στο είδος του που έβγαλε αυτός ο τόπος, που είναι ο Κώστας ο Σταματάκης. Μπράβο. Γεια σου, ρε Κώστα. Γεια σου. Πάμε, πήγαμε. σου πολλά πως να μου φέξεις. Μη γυρίσεις πια, έχουμε μια άλλα κομμάτια που δεν μπορείς όσο κι αν θες να τη διαθρέψεις.
στον πόνο. Πήγε μακριά, δεν θέλω εγώ παρηγοριά, κάνα λάθος και στο τέλος το πληρώνω. Μη πια γιατί δεν μου είναι καρδιά, γιατί δεν μου είναι φωτιά να ζωντανέψεις. Μη γυρίζεις πια γιατί στη μαύρη τη νυχτιά με τα μαλάκια σου πολλά πώς να μου φέξεις. Μη γυρίζεις πια γιατί με μια λαβομάτια δεν μπορείς όσο κι αν θες να τη γιατρέψεις. Έλα ρε Χρήστο να σε βλέπω. Με δύο όργανα τι να κάνουμε. Εντάξει. Και τώρα να δούμε και τι αξία έχουν οι συνάδελφοι, έτσι. Βέβαια. Τι θα είμαστε εμείς μόνοι μας χωρίς τους άλλους. Βέβαια. Okay. Θα είμαστε δηλαδή αυτό το έσχος που ακούτε. Τελευταίο. Στα λιμάνια, στους σταθμούς, στην αγορά, όπου ψάχνεις τη ζωή να βρεις ξεκινά. Σε έχω δει πολλές φορές να γυρνάς στο λαβύρινθο της πόλης σαν χαμένος. Το σακάκι σου στον ώμο να κρατάς, όλους όσους δεν γίνονται φορτωμένος. Σας μέσα από ταινία προσεχώς, μοιάζεις μέσα στις στροφές αυτού του μοστού. Δυο γενιές χαμένες